25.000 κάρτα. Και δεν ξέρει κανείς από πού ήρθε. Τι γίνεται με αυτή την κάρτα, υπάρχει καν? Έτος 2000, Hilton Village στη Χονολουλού, Χαβάη. Ο ήλιος ζεματάει και είναι το τέλειο μέσο έδαφος για να ενωθεί η αμερικάνικη Pokémon κουλτούρα με την ιαπωνική. Γι' αυτό και το φεστιβάλ Tropical Mega Battle λαμβάνει χώρα εκεί, μιας και βρίσκεται ακριβώς στη μέση. Κάπου εκεί, ο illustrator Kuchi Oyama έκοβε βόλτες και ανέλυε τα vibes σαν επαγγελματίας. Απαθανάτησε το πραγματικό τοπίο στην κάρτα και τη μετέτρεψε σε ένα Pokémon στάδιο. Τα βουνά και η παραλία είναι πολύ ωραίες λεπτομέρειες, καθώς και τα στάριο που λιάζονται. Αλλά η πιο ωραία λεπτομέρεια είναι τα δύο κεφαλάκια κάτω δεξιά. Ένα λευκό παιδί από την Αμερική και ένα Ιαπωνεζάκι εκπροσωπούν τις δύο κουλτούρες που συναντήθηκαν σε εκείνο το event.